Κέφι, μουσική και μηνύματα υγείας κυριάρχησαν στον Καράβολα στο Ηράκλειο, όπου με εξαιρετική επιτυχία πραγματοποιήθηκε για τρίτη χρονιά ο Δρόμος για την Υγεία, που διοργανώνει ο Σύλλογος Εργαζομένων του Βενιζέλιου Νοσοκομείου. Επειδή δουλεύουμε στο κομμάτι της υγείας, στα νοσοκομεία και βλέπουμε καθημερινά τους ανθρώπους που πάσχουν από την υγεία τους, είπαμε να προλάβουμε πριν να μας έρθουν επάνω. Ξεκινήσαμε δηλαδή πριν 3 χρόνια αυτή την εκδήλωση. Βλέπω και ανταποκρίνεται ο κόσμος. Βλέπετε μια προσπάθεια εξωστρέφειας της Ένωσης των Εργαζομένων του Βενιζελίου να δείξει στον κόσμο, στους πολίτες του Ηρακλείου, το τι σημαίνει να φροντίζουν για την υγεία τους. Στην αθλητική και πολιτιστική εκδήλωση συμμετείχε πλήθος κόσμου κάθε ηλικίας. Σήμερα εδώ πέρα γίνονται πολλές δράσεις, όχι μόνο ο δρόμος για την υγεία με τα ποδήλατα που θα καταλήξει στο Βενιζέλιο, αλλά υπάρχουν πολλές ενημερώσεις, υπάρχει εθελοντική αιμοδοσία, ενημέρωση για το μυελό των οστών, υπάρχει ενημέρωση για την οδική ασφάλεια από το Εργαστήριο Οδικής Ασφάλειας του Μεσογειακού Πανεπιστημίου, από τον Ιατρικό Σύλλογο ενημέρωση για τον αλκοολισμό, που είναι ένα σημαντικό θέμα που απασχολεί την Κρήτη. Εννοείται να μιλάμε για υγεία και για άσκηση χωρίς να υπολογίζουμε την υγιεινή ισορροπημένη διατροφή. Είναι πολύ σημαντικό για τον κόσμο όταν ζητάει βοήθεια για τη διατροφή του να απευθύνεται στον διαιτολόγο, διατροφολόγο. Είναι γνωστό από μελέτες ότι ο χρόνος που αφαιρώνει κανείς για άσκηση, τόσο ακριβώς χρόνο προσθέτει στη ζωή του. Και αντίστοιχα, όσο χρόνο καπνίζει, τόσα λεπτά αφαιρούνται από τη ζωή του. Και ένας τρόπος για μια βόλτα και για να περνά καλά η μέρα σου είναι το ποδήλατο. Ξεκινήσαμε λοιπόν όχι αγώνα, μια βόλτα με ποδήλατο. Εμείς ως φυσικοθεραπευτές δεν θα μπορούσαμε να αποσιάζουμε και να στηρίξουμε αυτό το γεγονός, μια και η φυσικοθεραπεία αποτελεί το πυλώνα της υγείας, της ποιότητας ζωής και της αποκατάστασης. Εθελοντική αιμοδοσία οργανώθηκε από την Κινητή Μονάδα Αιμοδοσίας του Βενιζέλιου, ενώ ο κόσμος ενημερώθηκε και για τη δωρεά του μυελού των οστών από τον αιματοκρίτη. Είμαστε λοιπόν και εμείς εδώ με την Κινητή Μονάδα, σαν κέντρο αίματος του νοσοκομείου, προκειμένου να ενημερώσουμε τον κόσμο, να τον ευαισθητοποιήσουμε, να μας δείξει λίγο από την αγάπη του προς τον συνάνθρωπο, δίνοντας λίγο από το αιματάκι του, το οποίο αν για αυτούς τους ανθρώπους είναι δεδομένο αγαθό αυτή τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, για κάποιους άλλους συνανθρώπους μας είναι απαραίτητο για να μπορέσουν να βελτιώσουν την ποιότητα ζωής τους.